κάτι, ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Σήμερα σας έχω ένα tutorial στο μακιγιάζ που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Ο λόγος που το κάνω αυτό το μακιγιάζ σε tutorial είναι γιατί το είχα κάνει στο βίντεο με τα αγαπημένα μου και μου είπατε πάρα πολλά άτομα ότι θέλετε να το δείτε. Μπορώ να πω με απόλυτη βεβαιότητα ότι είναι το πιο εύκολο μακιγιάζ το οποίο θα δείτε τουλάχιστον στο κανάλι μου. Χρειάζεται δύο σκιές, συγκεκριμένα μία σκιά και ένα pigment, και χρειάζεται πάρα πολύ λίγη προσπάθεια για να συμβεί. Οπότε ναι, επίσης αυτή τη στιγμή θέλω να κάνω ένα μεγάλο shout-out σε δύο συνδρομήτριές μου. Η πρώτη είναι η Ιλιάνα 23, η οποία μου έχει πει πάρα πολλές φορές να κάνω ένα μακιγιάζ σχετικά με τα πράσινα μάτια, ένα ιδανικό μακιγιάζ, και πιστεύω ότι ήρθε η στιγμή, Ιλιάνα μου, να το δεις και εσύ που τόσο πολύ το επιθυμείς. Όπως επίσης να αναφέρω και την Ελένη Ελ, νομίζω κάπως έτσι σε λένε, που μιλάμε πάρα πολύ συχνά στα σχόλια, όπου σιγότερα στην Ιλιάνα για να πάρω λίγο μπρος και να το κάνω λίγο πιο γρήγορα αυτό το βίντεο. Οπότε ναι, αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε εσάς, αλλά φυσικά και σε όλες τις άλλες που ενδιαφέρεστε να δείτε το συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Για ακόμη μια φορά, όλα τα προϊόντα είναι οικονομικά, αυτά που θα δείτε. Όλο μου το μακιγιάζ είναι με drugstore προϊόντα, και από ό,τι μπορείτε να καταλάβετε, και θα έχω και πολλά κοντινά σε αυτό το βίντεο, η απόδοση και γενικά σαν αποτέλεσμα είναι αξιοπρεπέστατο, ειδικά για τις τιμές που έχουν αυτά τα προϊόντα. Αν λοιπόν θέλετε να δείτε βήμα-βήμα πώς έκανα αυτό το μακιγιάζ, από τη βάση έως το setting spray στο τέλος, συνεχίστε να βλέπετε. Λοιπόν, θα ξεκινήσω προετοιμάζοντας το πρόσωπό μου με ένα σπρέι και θα χρησιμοποιήσω από την Victoria Beauty το Roses of Bulgaria. Είναι το συγκεκριμένο το οποίο το είχα αγοράσει από τη Βουλγαρία στο vlog που είχατε δει, όσοι το είχατε δει. Το συγκεκριμένο είναι πάρα πολύ υδατικό και πάρα πολύ τονωτικό, οπότε θα το περάσω σε όλο το πρόσωπο. Για να πάρει λίγο τα πάνω του, γιατί βλέπετε πως είμαι. Στη συνέχεια περνάω στο primer και θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Ruby Rose το Face Primer Hydrating and Pore Minimizing. Μου είπε μια κοπέλα ότι είναι από τη Ρουμανία η συγκεκριμένη εταιρεία. Εγώ την βρήκα στο κατάστημα Venti. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ενυδατικό και κάθεται πάρα πολύ ωραία μετά το foundation από πάνω. Για μείωση πόρων δεν θα το έλεγα ότι κάνει ιδιαίτερη δουλειά, αλλά σε θέμα ενυδάτωσης, και επειδή αυτό πιο πολύ θέλω εγώ, είναι εξαιρετικό. Πριν περάσω στο foundation, θα πάω με ένα στικάκι από τη Maybelline. Το συγκεκριμένο είναι το Master KMO, το Color Correcting Pen, στην απόχρωση πράσινη, το οποίο θα με βοηθήσει να καλύψω τις κοκκινίλες που έχω. Εδώ έχω ένα σπασμένο αγγείο και εδώ έχω κάποια μορφή με κοκκινίλες, και θα πάω να τα μπονάρω και θα επαναλάβω όπου νομίζω ότι χρειάζεται, γιατί καλύπτει μεν, αλλά θέλει μια δεύτερη στρώση. Και ό,τι έχει μείνει τώρα από τις κοκκινίλες θα φύγει εντελώς με το foundation. Και σήμερα για foundation θα χρησιμοποιήσω από την εταιρεία Catrice Cosmetics το All Matte Plus. Παίρνω ένα πινέλο δοντόπουλτσα και ξεκινάω να εφαρμόζω το προϊόν. Στη συνέχεια θα περάσω σε concealer και δεν θα χρησιμοποιήσω σήμερα τη Catrice το καμουφλάζο που με έχετε συνηθίσει τα τελευταία 100 βίντεο. Θα πάω όμως σε ένα εξίσου πολύ καλό concealer το οποίο ανακάλυψα και είναι από την εταιρεία Technique και λέγεται Healer Concealer, το οποίο είναι ένα πραγματικά πάρα πολύ ανοιχτόχρωμο και πολύ πηχτό concealer και χρειάζεται πάρα πολύ ποσότητα γενικά για να απλωθεί. Θα το δουλέψω με το δάχτυλο και στη συνέχεια θα περάσω σε ταμποναριστές κινήσεις με ένα σφουγγαράκι για να μπορέσει να φύγει το περιττό και να μην μου καθίσει βαρύ στο πρόσωπο. Θα περάσω στο σετάρισμα των ματιών. Φυσικά θα χρησιμοποιήσω από την Catrice το Nude Illusion Loose Powder Transparent Matte. Θα μπορούσε να λέει και περισσότερα. Είναι μια καταπληκτική πούδρα και αφήνει πραγματικά ένα πολύ ωραίο βελούδινο αποτέλεσμα κάτω από τα μάτια. Και θα πάρω ένα τέτοιο πινελάκι, θα τα μπονάρω πάνω στην πούδρα και με τα μποναριστές κινήσεις σετάρω. Και αφού έχω ολοκληρώσει όλη τη διαδικασία της βάσης μου, θα περάσω ένα fixing spray από την Golden Rose και αυτό θα το κάνω για να δέσουν όλα αυτά που έχω βάλει στο πρόσωπο πριν ξεκινήσω να περνάω στα χρώματα, δηλαδή σκιές, contouring κτλ.
Στη συνέχεια θα πάμε να περάσουμε φρύδια και αυτό που θα κάνω είναι να χρησιμοποιήσω από τη City Color το Duo Brow Pencil, το οποίο είναι το μοναδικό που είναι τόσο μαλακό όσο πρέπει και τόσο pigmented όσο πρέπει για να καλύψει όχι απλά τα κενά που έχω, να δημιουργήσει εκ νέου φρύδι. Θα περάσω από την Essence στο Make Me Brow και θα πάω με το σπούλι για να μπορέσω λίγο να κοκαλώσω ελαφρά τις τρεις τρίχες που έχω στα φρύδια μου. Ευχαριστώ πολύ. Θα περάσουμε στα μάτια, θα σας κάνω ένα κοντινό για να καταλάβετε ακριβώς τι κάνω. Χρησιμοποιώ δύο προϊόντα, μία σκιά και ένα pigment και θα δείτε πόσο μα πόσο εύκολα γίνεται το μακιγιάζ αυτό. Είχα μια ατυχία, την ώρα που έκανα το tutorial σταμάτησε η κάμερα να γράφει, ολοκλήρωσα το μακιγιάζ μου και μετά στο editing κατάλαβα ότι δεν έχω κάνει ένα μεγάλο σημείο, δεν έχει γραφτεί, οπότε ξέβαψα αυτό το μάτι για να σας δείξω ξανά τη τεχνική, οπότε μη σας παραξενέψει αν στην επόμενη σκηνή δεν έχω contouring κτλ. Λοιπόν, η σκιά που θα χρησιμοποιήσω για την εξωτερική γωνία του ματιού είναι από την Revolution και συγκεκριμένα την Flawless 2. Οι αποχρώσεις που έχει μέσα αυτή η παλέτα είναι αυτές εδώ πέρα. Σας δίνω λίγο χρόνο να το αφομοιώσετε γιατί πραγματικά είναι καταπληκτικές οι αποχρώσεις που έχει και μόνο 13 ευρώ παρακαλώ. Λοιπόν, περνάω στο χρώμα το οποίο είναι το μοναδικό που θα χρησιμοποιήσω από αυτή την παλέτα και αναφέρομαι σε αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι ένα κεραμιδοκαφέ. Παίρνω ένα πινέλο που πέφτει. Θα πάρω ένα τέτοιο πινελάκι το οποίο είναι fluffy, αλλά άμα διακρίνεται έχει μία γωνιακή κλίση. Με βοηθάει στο να κάνω καλύτερο και πιο προσεγμένα το μακιγιάζ στο συγκεκριμένο. Βουτάω και περνάω την σκιά κάνοντας ταμποναριστές κινήσεις προς τα πάνω. Σε αυτό το μακιγιάζ δεν θα έχουμε blending, θα έχουμε μόνο ταμποναριστές κινήσεις. Το μυστικό σε αυτό το μακιγιάζ είναι να μην τραβήξετε πάρα πολύ τη σκιά προς τα έξω, αλλά πιο πολύ να τη τραβήξετε προς τα πάνω. Αυτό δημιουργεί κατευθείαν την αίσθηση ότι το μάτι είναι πιο στρογγυλό και πιο μεγάλο. Θα τα αφήσω έτσι προς το παρόν γιατί μου αρέσει και το χρώμα που έχει καθίσει και η κλίση που έχει πάρει, η έκταση που έχει πάρει στο μάτι και θα περάσω στο δεύτερο στάδιο και το δεύτερο στάδιο είναι ένα pigment το οποίο θα το χρησιμοποιήσω στο υπόλοιπο μάτι. Πάω λοιπόν από τη Wet n Wild, θα χρησιμοποιήσω το Color Icon Loose Pigment στην απόχρωση Kung Fu Lighting. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, το συγκεκριμένο είναι πάρα πολύ ωραίο σαμπανιζέ λευκό-χρυσό χρώμα. Πηγαίνω και βάζω μία ποσότητα μέσα στο κουτάκι. Και θα πάρω ένα τέτοιο πινελάκι, θα πάω με το setting spray, βουτάω μέσα στο pigment, παίρνει αυτή την ποσότητα και πηγαίνω πολύ πολύ διακριτικά και ταμπονάρω στην αρχή. Και μετά απλώνω. Θα γυρίσω στην παλέτα της Revolution, θα βουτήξω ακόμα μια φορά μέσα στο χρώμα που χρησιμοποιήσαμε και θα πάω να σβήσω ελαφρώς σε αυτό εδώ το σημείο. Για να γίνει και λίγο πιο έντονο. Θα περάσω σε ένα πινελάκι τέτοιου τύπου, θα πάω πάλι στην ίδια απόχρωση και θα χτίσω το κάτω σημείο του ματιού. Δεν το φέρνω στην εσωτερική γωνία, έχει πάρει και λίγο από το pigment από πάνω που είχα κάνει και έχει δημιουργήσει ένα φυσικό ξεθόριασμα από μόνο του. Εάν το φέρετε ως το τέλος, να ξέρετε ότι το μάτι σας αυτόματα θα μικρύνει και δεν θέλουμε κάτι τέτοιο φυσικά, οπότε πάω και το σβήνω ελαφρώς καθώς πηγαίνω προς τα μέσα, αλλά δεν το φέρνω έως το τέλος του ματιού. Τελευταίο πράγμα που θα κάνω πριν περάσω στη μάσκαρα είναι να χρησιμοποιήσω ένα μολύβι μαύρο. Το συγκεκριμένο είναι από την W7 το King Cole και θα πάω ελαφρώς να βάλω στη γραμμή του νερού. Παίρνω το πινέλο που έκανα blend το κάτω σημείο και ελαφρώς σβήνω, δεν θα κάνει ιδιαίτερη διαφορά, ίσα ίσα απλά να δέσουν λίγο μεταξύ τους. Και τέλος περνάω σε μάσκαρα, θα χρησιμοποιήσω μία καινούργια μάσκαρα την οποία μας την έδωσαν στο event της L'Oreal. Είναι από L'Oreal, η Paradise Ecstatic.
η οποία έχει ένα πάρα πολύ χοντρό βουρτσάκι. Τη δοκίμασα πρώτη φορά εχθές και μου άρεσε πάρα πολύ σαν αποτέλεσμα το πώς έκανε τις βλεφαρίδες μου, οπότε περνάει και το μηχανάκι να μας ενοχλήσει. Και δείτε, για να σας δώσω να καταλάβετε με μία εφαρμογή, είναι πολύ καλή. Πάμε τώρα να σμιλέψουμε το πρόσωπο. Θα χρησιμοποιήσω την Contour Palette 2 από τη City Color, η οποία έχει αυτά εδώ πέρα τα χρωματάκια. Έχει το highlighter, το bronzer και το contour. Και παίρνω λίγο από αυτό και πάω ελαφρώς να κάνω τα κοψίματάκια μου. Παίρνω ένα τέτοιο τεράστιο πινέλο και θα πάω στο bronze που έχει και θα το χρησιμοποιήσω για το υπόλοιπο πρόσωπο, όπως ας πούμε εδώ πέρα. Δεν θα χρησιμοποιήσω ρούζ, οπότε παίζω λίγο με το bronzer στο συγκεκριμένο μακιγιάζ. Για highlighter θα χρησιμοποιήσω την The Matters από την Essence, θα σε έβαλα και στα αγαπημένα όλου του καλοκαιριού. Παίρνω ένα flat πινέλο, έτσι γιατί μου αρέσει τελευταία να ταμπονάρω το highlighter και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα με μία εφαρμογή. Θα το χτίσω λίγο, βάζω και λίγο πηγούνι γιατί εμένα μου αρέσει προσωπικά στο πηγούνι, όπως και εδώ. Και φυσικά στη μύτη, είναι από τα αγαπημένα μου σημεία. Συμπληρώνω όλο αυτό που έχω κάνει, παίρνοντας ένα τέτοιο πινελάκι. Θα πάω λίγο στην εσωτερική γωνία, πολύ λίγο, ίσα ίσα. Και λίγο εδώ. Για κραγιόν θα χρησιμοποιήσω από την Golden Rose, τη σειρά Velvet Matte, το νούμερο 7. Είναι το πιο nude ροζάκι που έχω αυτή τη στιγμή στην κατοχή μου, από αυτή την εταιρεία τουλάχιστον. Οπότε ναι, θα ολοκληρώσω πηγαίνοντας στο Cotton Candy από τη City Color, ένα μολύβι που έχει ένα πολύ ωραίο baby pink ροζάκι, το οποίο θα με βοηθήσει λίγο να σχηματοποιήσω τα χείλη μου. Και τέλος θα χρησιμοποιήσω το setting spray που χρησιμοποιούσα σε όλη τη διάρκεια του βίντεο για να σετάρω το μακιγιάζ μου και να ξέρω ότι δεν θα κουνηθεί πραγματικά τίποτα, οπότε πάμε. Και αυτό είναι ολοκληρωμένο το look. Νομίζω ότι δεν ήταν δύσκολο, ειδικά το μάτι που φαίνεται ίσως πιο περίπλοκο. Νομίζω ότι καταλάβατε κι εσείς ότι ήταν αρκετά εύκολο, απλά πρέπει να τοποθετήσει το πινέλο στο σωστό σημείο και να μην κάνεις ιδιαίτερα blending. Οπότε ναι, αυτό είναι το αποτέλεσμα, ελπίζω να σας αρέσει. Αφήστε μου κάτω σχόλιο να μου πείτε οποιαδήποτε παρατήρηση, κάποια απορία, οτιδήποτε θέλετε να με ρωτήσετε. Ξέρετε ότι αγαπάω να απαντάω στα μηνύματά σας. Οπότε ναι, θα το κλείσω εδώ το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Εάν ναι, αφήστε like σε αυτό το βίντεο και κάντε ένα subscribe αν δεν έχετε κάνει ήδη. Με βοηθάει πάρα πολύ να μεγαλώσω και φυσικά μαζί με εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα, καλή συνέχεια, φιλά και πολλά.